Νιώθω βάλε με άλλους πως... Πω σκόνη, πω σαν την κουβέρτα μου. Πω, 7 η ώρα το πρωί στη δουλειά, σαν τις καθαρίστριες. Μη μιλάς στα γερτά. Μη μιλάς άλλο για αγάπη, η αγάπη που είναι παντού. Πω σκόνη. Γιώτα ζωή και κόρτα περνά. Στο νέο. Δίκιο έχει ο Τρούτα. Δεν την καθαρίζει άλλο αυτό το πράγμα. Τζάμπα το καθαρίζουμε. Η σκούπα αυτή ρουφάει τη σκόνη. Η σκούπα αυτή είναι τεράστια σκούπα. Είναι για μπάσκετ. Είναι η πιο ψηλή σκούπα που υπάρχει. Θα τη βάλουμε να παίξει center. Καλό σχημερία. Και την πολυαρτή ο κόμπανος. Λα. Βλέπω YouTube, αλλά 1 εκατομμύριο views. Ο ελληνικός στρατός. Οπότε κάτι να βάλουμε και ξένους μέσα. Hello, this is a report from the Greek army. This is our weapon. We use it every day, in every single way you can use it. Except put it in... Κατά πόσες ώρες βίντεο χωράει αυτό το μαραπέτη. Τι είναι, long play. Είναι high definition το βίντεο. Εννοείται. Φαίνονται και λιτίδες μου. Όταν μπήκα πριν από 3 μήνες είχα μακρύ πικρό μαλλί. Μόλις παρουσιάστηκε. Και τώρα, κοιτάμε, έχει εξαφανιστεί. Ο στρατός τα κάνει ώρα. Μαζί με τον Τιμωτέη. Πω, σκόνη. Τι ο ταξιέρας να πει τι σκόνη είναι αυτή. Και θα του πω, eat my dust. Ναι, γιο το μπαλέ, πως πια δεν μ' αγαπάς.